Μνήμες και προσκυνήματα στην ιστορία είναι κάθε γωνιά της κυπριώτικης γης. Μνήμες και προσκυνήματα της ομορφιάς και της παράδοσης είναι και η περιοχή της Μόρφου. Της Μόρφου που το όνομά της το χρωστά στη θεά της ομορφιάς, τη Μορφώ, δηλαδή την Αφροδίτη. Η χρυσοφόρα κοιλάδα της απλώνεται έφορη από την περιοχή των αρχαίων Σόλων και φτάνει ψηλά ως το Συριανοχώρι. Ένα συντέριασμα του βουνού και της θάλασσας είναι το χαρακτηριστικό της νοερής περιδιάβασης στην κοιλάδα της Μόρφου, με στολίδι την ομώνυμη Κομόπολη, όπου στην καρδιά της βρίσκεται χτισμένη η Μητρόπολη Ταϊμάμα, με τη θαυματουργή εικόνα του Αγίου και προστάτη της. Κοντά στις όχθες του ποταμού Οφκού και κοντά στην πόλη της Μόρφου βρίσκεται μια μεγάλης ιστορικής αξίας πόλη. Είναι η λεγόμενη Τούμπα του Σκούρου που ανασκάφτηκε γύρω στα 1968. Στην κοιλάδα της Μόρφου βρίσκεται θαμμένος ένας πλούσιος πολιτισμός των περιόδων που ανάγονται στο 16ο μέχρι τον 12ο αιώνα π.Χ. Η Τούμπα του Σκούρου ή ο λόφος του Σκότους, όπως αλλιώς λέγεται, είναι το κέντρο μιας μικρής ομάδας ανασκαμμένων πολιτιών που ανάγονται σε διάφορες εποχές. Η Τούμπα του Σκούρου ήταν η μόνη περιοχή της εποχής του Χαλκού που πρόσφερε με την ανακάλυψή της ένα συνδυασμό πολυδιάστατης ιστορίας διαφόρων περιόδων. Οι ιστορικοί Σόλοι, με το ξακουστό ανάκτορο του Βουνίου, θυμίζουν πως η Σόλη ήταν το μόνο από τα 9 βασίλεια της Κύπρου που άντεξε πιότερο στην πολιορκία του Πέρση κατακτητή κατά τη διάρκεια των Περσικών επιδρομών και που την ηρωική αντίστασή τους οι γενναίοι υπερασπιστές της πόλης την πλήρωσαν με την ίδια τους τη ζωή. Ανάμεσα στους νεκρούς μαχητές και ο βασιλιάς των Σόλων, Αριστόκηπρος, που έπεσε υπερασπίζοντας το βασίλειό του. Η πόλη των Σόλων άκμασε και πλούτησε πολύ στα ρωμαϊκά χρόνια. Τον πλούτο της αυτό τον οφείλει αποκλειστικά και μόνο στα γειτονικά μεταλλεία του Χαλκού. Κατά τη διάρκεια των ρωμαϊκών χρόνων χτίστηκε και το περίφημο θέατρο των Σόλων. Πιστεύετε πως παλιά, στην ίδια τοποθεσία, βρισκόταν χτισμένο ένα άλλο ελληνικό θέατρο. Η Βυζαντινή Εκκλησία Ταϊμάμα βρίσκεται χτισμένη στην καρδιά της Μόρφου. Εκεί, τις ευτυχισμένες λεύτερες μέρες, γίνονταν όλες οι επίσημες γιορτές της Κομόπολης και το καμπαναριό χτυπούσε χαρούμενα κάθε που είχε μια μεγάλη γιορτή, μα προπάντων στις 2 του Σεπτέμβρη, η μέρα της γιορτής του Αγίου. Ο ναός στο εσωτερικό του, λιτός μα μεγαλόπρεπος, δίνει την εντύπωση πως χωρίζεται σε 3 μέρη. Τούτο οφείλεται στις ψηλές του κολόνες και τις καμάρες. Δέος νιώθει ο προσκυνητής έστω και νοερά αντικρίζοντας τον ναό, ξέροντας πως στη μεγάλη τρίκλητη με τρούλο βασιλική του φυλάγεται το λείψανο του πολιούχου Αγίου Μάμα, προστάτη της Μόρφου. Στα ερείπια ενός αρχαίου ναού, χαρισμένου στη θεά Μορφώ, δηλαδή την Αφροδίτη,
πρωτοχτίστηκε ένα εκκλησάκι χαρισμένο στον Άγιο Μάμα το Θαυματουργό. Τα λείψανά του τα έφεραν στην περιοχή της Μόρφου οι γενναίοι ακρίτες που ήρθαν στον τόπο μας για να τον υπερασπίσουν από τις αραβικές επιδρομές. Η μορφή του Αγίου ήταν ζωγραφισμένη και στα τρομερά ρόπαλα των ακριτών που παρομοίαζαν τον Άγιο με το μυθολογικό ήρωα Ηρακλή. Με το πέρασμα των χρόνων, η εκκλησία που έκτισαν οι ακρίτες μεγάλωσε. Στα χρόνια της Φραγκοκρατίας, οι Ορθόδοξοι ίδρυσαν στην εκκλησία του Αγίου Μάμα και ένα μοναστήρι που στα χρόνια της Τουρκοκρατίας λειτουργήσε και σαν κρυφό σχολείο. Μια τοιχογραφία του 15ου αιώνα παρουσιάζει τον Άγιο πάνω σε ανθρωπόμορφο λιοντάρι. Οι ποταμοί τότε, ανεκμετάλλευτοι και λίγο ξέβαθοι, δημιουργούνταν έλλη από την σημερινή περιοχή που υπάρχει το γεφύρι της Μόρφου, το παλιό σφαγείο Μόρφου, μέχρι το Σεργιανοχώρι, μέχρι όπου υπάρχουν οι κήποι στην Παναγία του Μνασί. Υπήρχαν έλλη από την αριστερά πλευρά του ποταμού. Στη δεξιά πλευρά ήσαν τα χωράφια τα οποία ήταν το μεγάλο τσιφλίκι του Αγίου Μάμαντος, που οι πλήστοι της Μόρφου εργάζονταν μέσα στα χτήματα. Για πολλά χρόνια ήσαν σχεδόν σαν δουλοπάρικοι. Άρχισε κατόπιν η αγορά ορισμένων χτημάτων και σιγά σιγά περιήρθε όλη η περιουσία του τσιφλικιού του Αγίου Μάμα και τα ολίγα εναπομείναντα που σήμερα βρίσκονται στην αυτή της Μητροπόλεως Μόρφου. Οι μορφίτες άπλωσαν και είχαν τα σύνορά τους μέχρι το Σεργιανοχώρι, αριστερότερα μέχρι τα Καζιβερά, τη Δημοσάν της Λεύκας, το δημόσιο δρόμο προς τη Μόρφου, και νοτιότερα η περιοχή της Λεκάνης, η λεγόμενη Λακάνη όπως την έλεγαν οι μορφίτες, που είναι η πλουσιότερη γη της Κύπρου, μια μεγάλη περιοχή πολλών χιλιάδων στρεμμάτων. Το γεγονός ότι σύμφωνα με τις αναφορές αυτές, να πούμε, οι κάτοικοι της Μόρφου την εποχή εκείνη, κάτω από τους Πασάδες, υπέφεραν τα πάνδυνα. Γιατί η περιοχή Μόρφου ήταν η γαλακτοφόρος αγελάδα για τους Πασάδες. Μέσα στα διαστήματα των Αστοσών και των Ανοβριών, η Μόρφου παρήγαγε. Ήσαν πολλές γέες που εποτίζονταν από τα αέρια και από διάφορα άλλα με άλλους τρόπους. Ερχόντουσαν και έπρεπε να πάρουν τη δεκατεία. Στα 10 κιλά έναν κιλό είτε σιγάρι, είτε κρυθάρι, είτε ρόβιν ή αρτιζά ή οτιδήποτε. Λοιπόν, οι μορφίτες υπέφεραν τα πάνδυνα και ξεγέρθησαν 2-3 φορές εναντίον των κατακτητών τους. Έναν ιστορικό το οποίο έφτασε από στόμα σε στόμα ως τελευταία ήταν η υπόθεση του Μακρύδιακου. Ο Μακρύδιακος ήταν ένας από την οικογένεια του Νικόλα του Διάκου και του δικαστή του Χριστοπούλου, της οικογένειας εκείνης. Ήταν ένας νέος, 16-17 χρόνων, 6 πόδια και είχε μια θαυμάσια φωνή. Τον επεσήμαναν οι Τούρκοι και του είπαν να τον πιάσουν τον προς την Κωνσταντινούπολη, να γίνει χώτσας, να σπουδάσει χώτσας και να το φέρουν. Οι δικοί του ανησύχησαν. Τον έχωσαν στην Αγία Νερίνη, τον ανακάλυψαν. Τον έβαλε φυλακή. Επί 3 ημέρες επέμεναν, του λέγω, θα τουρκέψεις, μακρύθηκε εγώ. Πάντοτε απαντούσε όχι. Την 3η ημέρα τον έβγαλαν έξω από μέσα στα αλόνια που είναι σήμερα η αστυνομία. Εκεί ήταν το παλάτι του Πασά, του Σαλίκ Πασά, που έμενε, ήταν ο διοικητής της Μόρφου.
έφεραν έναν δολοφόνο έναν εκτελεστή με τον Πέλεκη, και εκεί είχε έναν κομμένο δέντρο και τον έβαλαν εκεί. Του λέει, του είπα την πρώτη φορά, θα ντουρτσέψεις? Όχι. Του είπα τη δεύτερη, την τρίτη, του έκοψε την κεφαλή του με τον Πέλεκη, επίεμτη και το κορμί του εδώ. Εν τω μεταξύ εκεί ήσαν τα λόνια. Όλοι οι άνθρωποι εποζέξαν τα ζώα τους και όλοι πήγαν σπίτι. Λόγω της αυτής. Η μητέρα του για 30 μέρες ούτε έφαε και τελικά επέθανε. Λοιπόν, ο Τούρκος αυτός, ο Σαλίχ Πασάς, ήταν πραγματικός τύραννος με όλη τη σημασία. Είχε ένα χαρέμι, μεταξύ των οποίων ήταν και από 5 Τουρκάλες και μια Ελληνίδα. Μια ορφανή κόρη από πατέρα και μητέρα, την οποία περισυνέλεξαν μέσα στα Χάνια και την επήραν του Σαλίχ Πασά. Σκοτώθηκε από σεισμόν και καταστράφηκε και το παλάτι του και σκοτωθήκαν και τα χαρέμια του. Εκείνο το μέρος χτίστηκε κατόπιν και ήταν ως τελευταία το ταχυδρομείο και το κτηματολόγιο της Μόρφου, εκείνοι που το έφτασαν. Οι Μορφίτες τότε ασχολούνται με τη γεωργία και με τη κτηνοτροφία. Όταν άρχισαν να κάνουν τις δικές τους περιουσίες, τα δικά τους υποστατικά, άρχισαν τα τελευταία που άρχισαν να γίνονται στο Μόρφου υπερβόλια, ήσαν στην Ποδίνα και στους Δραγωμάνους. Άρχισαν με τα μικρά αλακάθια, τα σιδερένια αλακάθια, με κάδους, και γύριζαν το ζώο και έβγαζαν το νερό πρώτα μέσα σε χωματένιες δοξαμένες, κατόπιν τις έκαναν χτιστές. Άρχισαν τα πρώτα περβόλια. Εκεί τότε είχε περβόλιο ο Κωστής Γεωργιάδης, ο δήμαρχος της Μόρφου, στερότερα, που έκαναν και ήβρα νερό με λαούμια. Άρχιζαν διάφορους λάκκους, προχωρούσαν, έβρισκαν το νερόλακκο και το νερό έφτιανε στην επιφάνεια. Για ποτέ. Ήταν το πρώτο νερό που βγήκε στο Μόρφου και άρχισαν να γίνονται τα 5-10 περβόλια. Κατόπιν έγινε το νερό του Σαντενή, το ονομαστό, που δημιούργησε όλα εκείνα τα περβόλια και κατόπιν στα Γναφιά άλλο νερό. Ήσαν 3 νερά τα οποία έπαιρναν, άρχιζαν από του Μόρφου οι νερόλακοι και το νερό έβγαινε στην επιφάνεια περί το 1 μίλι απ' εκεί. Κατόπιν έγινε ακόμη ένα νερό στη Λεκάνη, εκεί. Και άρχισε η καλλιέργεια τότε τα δημητριακά, τα φασόλια, τα διάφορα όσπρια. Ιδιαίτερα δε ήταν ονομαστή η περιοχή για τα ποσταρικά τους, για τα καρπούζια και για τα πιπόνια. Ιδιαίτερα τα πιπόνια, τα κοτσίνια της ζώδιας ήσαν εξαίρετα. Ήταν η μόνη περιοχή που προμήθευε όλη την Κύπρο από ποστανικά και από όσπρια. Μετά αυτήν του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου άρχισαν να κάνουν περισσότερα περβόλια, χρειάζονταν νερά. Λοιπόν, δεν μπορούσαν τα νερά τρέχαμενα εκεί να ποτίσουν δεξιά ή αριστερά σε μεγάλες αποστάσεις. Έτσι άρχισαν να κάνουν τις ιδιωτικές διατρήσεις, οι οποίες μέχρι την τελευταία δεκαετία του 50-60 ανέρχονται στο γιο 3.000.
Ας πούμε ήθελε να πάει να χαρτωθεί. Δεν κοιτάζανε πλούσια η κοπελούδα, όχι. Ποια ράψα είναι, ράψα των Παλτικαριών, έτσι τον παίρνα. Ράψα καλή τίμια, δεν ρωτούσα για χρήματα. Μέσα στο Μόρφου τότε, ή το ξακουστό του Μόρφου για τα Παλτικάρια. Λοιπόν, έβγαλεν Παλτικάρια του Μόρφου, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Όλη η Κύπρος το έξερε τότε, μορφείτε, πιέντα τα Παναήρκα, ο Κατσιάννη. Ο Χατζηχάμπουλος, κορνιά είχαμε εκεί πάνω. Μορφείτε ρε τούτη, ελαλούσα. Κατόπιν... Το πιο μεγάλο παλικάρι της περιοχής ποιος ήταν? Είχε πολλούς, αλλά όχι σαν τον Κύριο, τον Αβραάμι. Αβραάμ Κύριος. Επήραν τον, τα παλικάρια τότε ήταν ο Χατζηχάμπουλος, ήταν ο Παπακής, ήταν ο Χατζημποιατζής, ήταν ο παππούς μου ο Χατζημποιατζής, ήταν 5 οι οποίοι εφημίζουν τα παλικάρια του Μόρφου. Λοιπόν, συμφωνήσαν να πάρουν τον Αβραάμ τον Κύριο εκεί και να του επιτεθούν και 5, να τον καταβάλουν. Είχε πεζούλα, εγώ θυμούμαι την πεζούλα του Χατζημποιατζή, πήγαν και κάτσαν, έβαλαν ψαρκιά και τρώαν και πίναν. Άμα ήρθε η ώρα ένεψε ο ένας του άλλου και επιτεθήκαν του Αβραάμ του Κυρίου. Εκείνος δεν ξέρουν τίποτε, νόμιζαν ότι πραγματικά ήθελαν να του κάνουν κακό. Με το έτσι που έκαμε, έπιανε τον Χατζημποιατζή, τον παππού μου που είδαμε, και έφυγε το ζυμπούνι στο χέρι του και το κρέας. Και όταν βοηθήκαν οι άλλοι, πέσαν στους δούρους, αφού σου λέω ήταν... Λοιπόν, αυτοί ήταν τα παλικάρια, ύστερα έβγαλαν κι άλλα παλικάρια του Μόρφου, διότι έπαιρναν το στις παλικαριές τότε, παρά άλλο ζήτημα. Είχε έναν από το διζήμι λεγόμενο, μέσα στον αυλή του Αγίου Μαμαντός, υπάρχει μέχρι σήμερα. Εκείνο το πράγμα, τζόνιν, κολόνα, τέτοιο. Λοιπόν, πόσο βάρος ήθελαν, πόσους ανθρώπους ήθελαν να το σηκώσουν. Έπιανε το, έβαλαν το στον νόμο και συνέντο που την άλλη μέρα. Όταν ήρθε ένας δικαστής Τούρκος του Μόρφου, ο Φεχμή Εφεντής, και είπαν του την ιστορία, ότι ο Κύριος τόσο Αβραάμ είσαι πεθαμένος και θάψαν τον μες στην αυλή του Αγίου Μαμαντός. Λοιπόν, πήγεν, είδαν το μέρος ο Τούρκος, διότι εκτίμησαν, είπαν του τις ιστορίες του και εκτίμησαν την παλικαριά του. Πήγεν και διάταξε ένα σάκο τσιμέτων, διάταξε και κάμαν τσιγούρι για με και έβαλαν το γύρο την κολόνα, έβαλαν την κολόνα για με, ένας Τούρκος. Του Μόρφου το πρωτογνώρισα το 1926, όταν πέθανε η μητέρα μου και με πήρε κοντά της η μεγάλη μου αδερφή, η Ειρηνιά, για ένα χρόνο. Ήταν τότε ο γαμβρός μου, ο Κώστας Σιλβέστρου, καθηγητής στην ελληνική σχολή. Ήταν φτωχό κόσμος, πάρα πολύ φτωχός ως κόσμος. Μόλις είχαν αρχίσει τότε τα στρατιωτικά έργα, τα οποία ανεγούβησαν λιγάκι τον κόσμο, αλλά επικρατούσε φτώχεια. Φτώχεια πολύ στη Μόρφη. Θυμούμαι επί χρόνια δεν είχε χτιστεί όχι ένα σπίτι, ένας τείχος στη Μόρφη. Ναι, από του Μόρφου εμπνεύστηκα τα περισσότερα διηγήματά μου, πολλά διηγήματά μου και πολλά ποίηματά μου. Αν θέλετε να σας διαβάσω μερικά ποίηματα, τα διηγήματα είναι δύσκολο δεν μας παρέχεται χρόνος, αλλά ποίηματα θα σας διαβάσω. Έχουν όλα εκείνη την νοσταλγία, εκείνη την αγάπη για το Μόρφου, το οποίο βλέπω από μακριά και πληγώνομαι. Παναγιά στο Μόρφο.
η πιο καλή γειτόνισσα, η Παναγιά είναι η Χρυσοζώνισσα. Στο τόσο τα σπιτάκι της κλεισμένη, όποτε πας θα πάντα μέσα να προσμένει, να της ανοίξεις την καρδιά σου, τη λύπη να της πεις και τη χαρά σου, και από το παλιό της πίσω το μανουάλι να γνεφινέ με το κεφάλι. Ένα την έχει μοναχά πάντα στενοχωρήσει, που δεν μπορεί ένα καφεδάκι να σου ψήσει, και τις ζεστές του Αυγούστου νύχτες, που δεν λέει πια να πάρει τα γεράκι, βγαίνει κι αυτή με μια καρέκλα στο σοκάκι, και τα κουτσομπολιά των άλλων τα τρελά τα ακούγει και κρυφά κρυφά γελά. Ώσπου με το άντε για ύπνο μας κι είναι η ώρα περασμένη, σηκώνεται και η Παναγιά και παίρνει την καρέκλα της και μπαίνει. Θυμάμαι τη Μόρφου όταν ήμουνα 4-5 χρονών παιδί. Ήταν ένα μεγάλο αγροτικό χωριό με σπίτια πληνθόχτιστα, τα περισσότερα περιφραγμένα με ακανθώδεις θάμνους, τις κοινώς λεγόμενες παλούρες. Οι δρόμοι, το οδικό δίκτυο, οι δρόμοι ήταν σε κακά χάλια. Χωματόδρομοι γεμάτοι πέτρες και λακκούβες που τον χειμώνα ήταν σχεδόν αδιάβατοι. Οι κυριότερες ασχολίες των κατοίκων τότε της Μόρφου ήταν η γεωργία και η κτηνοτροφία. Πιο συγκεκριμένα η πιμπνιοτροφία. Υπήρχαν δηλαδή πάρα πολλά κοπάδια τότε και ήταν περίφημο σε όλη την Κύπρο το μορφίτικο χαλούμι, το μορφίτικο γιαούρτι, για παράδειγμα. Όπως επίσης από τα αγροτικά προϊόντα που παρήγονται τότε, περίφημα ήσαν τα μορφίτικα φασόλια. Τα περιβόλια ήσαν τότε λιγοστά. 8-10 περιβόλια. Η δεντροκαλλιέργεια άρχισε να αναπτύσσεται μετά την ανακήρυξη της δημοκρατίας. Οπότε έχει γίνει η Μόρφου, να πούμε, ένας απέραντος πορτοκαλαιώνας. Όχι μόνο η Μόρφου δηλαδή αυτό, αλλά όλο το διαμέρισμα θα έλεγα. Η πολιτιστική ζωή στη Μόρφου ξεκινάει πολύ παλιά, πριν από 55 τόσα χρόνια, όταν πρωτοειδρύθηκε η λεγόμενη ανώτερη σχολή, ένα είδος σχολείου δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης θα λέγαμε, και το Σωματείο Διγενής Ακρίτας. Βέβαια, εξελικτικά η σχολή αυτή, η οποία λειτουργήσε κάτω από αντίξωες πράγματι συνθήκες της αποικιοκρατίας κλπ., είχε πολύ λίγα παιδιά, γιατί δεν μπορούσαν περισσότερα να φοιτήσουν λόγω της φτώχειας που μάστιζε τότε τους ανθρώπους της περιοχής. Εξελικτικά λοιπόν οδηγήθηκε στην λειτουργία 4 γυμνασίων στην Μόρφου, όλων των τύπων. Είχαμε γυμνάσια κλασικής, πρακτικής κατεύθυνσης, εμπορικής κατεύθυνσης και το γεωργικό γυμνάσιο με την ιδιαιτερότητα εκείνη που είχε τόσο στον χώρο όσο και στην προσφορά. Το Σωματείο Διγενής Ακρίτας ήταν το κατεξοχήν πολιτιστικό, μουσικό, φιλολογικό, αθλητικό φυτόριο, θα λέγαμε, της Μόρφου, και παράλληλα με την ίδρυση του είναι συγκινητικό γιατί λειτουργήσαν ταυτόχρονα θεατρικός όμιλος μέσα στο Σωματείο και παρουσιάζονταν θαυμάσιες θεατρικές παραστάσεις. Μάλιστα την εποχή εκείνη, όπως είναι γνωστό, οι γυναίκες δεν τολμούσαν εύκολα να βγουν στη σκηνή και τους γυναικείους ρόλους υποδίονταν άντρες. Όμως οι παραστάσεις είχαν πολύ μεγάλη επιτυχία. Εκτός από το θέατρο, στο Σωματείο Διγενής Ακρίτας λειτουργούσε από τότε μαντολινάτα και χοροδία. Ιδρύθηκε και λειτουργήσε η Φιλαρμονική Ορχήστρα, η οποία διάνθιζε όλα τα προγράμματα όλων των εκδηλώσεων της Μόρφου και της περιοχής. Λειτουργούσε χοροδία,
τετράφωνη χοροδία και γινόντουσαν και ένα σωρό άλλες πολιτιστικές εκδηλώσεις, όπως οργάνωση εκθέσεων, διαγωνισμοί ποίησης, διαλέξεις, σεμινάρια. Όλα αυτά είναι που μαζί με τις άλλες πολιτιστικές δραστηριότητες άλλων φορέων της περιοχής δημιούργησε τελικά την πολιτισμική, θα έλεγα, φυσιογνωμία της κοινότητάς μας. Την περίοδο πάλι από 60 μέχρι ως το 74, διάφορα καλλιτεχνικά γεγονότα σημάδευσαν εκείνη την περίοδο, όπως ήταν η οργάνωση, ο διαγωνισμός χοροδιών που γινόταν με τις χοροδίες των γυμνασίων της περιοχής. Συγκεντρωνόντουσαν από όλα τα γυμνάσια της περιοχής στην Μόρφου, στα κατάμεστα από κοσμοθέατρα, και εκεί ο κόσμος κατέκλυζε τα θέατρα για να παρακολουθήσει επιτυχημένες χοροδίες των άλλων γυμνασίων σε προγράμματα που τολμώ να πω ότι άγγιζαν πολλές φορές την καλλιτεχνική τελειότητα. Αυτό ήταν ένα σημαντικό καλλιτεχνικό γεγονός, όπως επίσης και η καθιέρωση της διδασκαλίας τραγωδίας κάθε χρόνο στο Αρχαίο Θέατρο των Σόλων. Μεγάλο, θα έλεγα, ετήσιο πολιτιστικό γεγονός της Μόρφου ήταν το Φεστιβάλ Πορτοκαλιού, το οποίο καθιερώθηκε, γινόταν την περίοδο της Άνοιξης, διαρκούσε 15 μέρες, και εκτός από την λαμπρή παρουσία και παρέλαση των αρμάτων της τελευταίας ημέρας, λάβαναν χώρα και πάρα πολλά άλλα γεγονότα και εκδηλώσεις πολιτιστικές, όπως διαγωνισμοί ποίησης, εκθέσεις, η γεωργική έκθεση την οποία οργάνωνε πάντα το Υπουργείο Γεωργίας, μουσικά προγράμματα στον χώρο του Δημοσίου Κήπου, τον γνωστό χώρο του Δημοσίου Κήπου. Και τελευταία φιλοδοξούσε, πρωτού φύγουμε, το φεστιβάλ αυτό να πάρει μια άλλη μορφή, να περιλάβει και άλλες εκδηλώσεις πολιτιστικές, ώστε να συνδεθεί, θα έλεγα, το παρελθόν με το παρόν και να νιώσουμε ότι αποτελούμε κι εμείς μια συνέχεια ιστορική της Μόρφου, η οποία συνδέεται, όπως γνωρίζουμε ιστορικά, με το πολύ πολύ παλιό παρελθόν και με το παρόν. Η Μόρφου δεν φημιζόταν μόνο για την ιστορία και την ομορφιά της, αλλά και για τα διαλεκτά της τέκνα. Ανάμεσά τους και ο Λουκής Ακρίτας, ο πολιτικός, ο συγγραφέας και ο δημοσιογράφος, που γεννήθηκε στην Κομμόπολη το 1909. Το πλούσιο λογοτεχνικό έργο του Λουκή Ακρίτα τον έκανε να διακριθεί και να τιμήσει τον τόπο που τον γέννησε έξω από τα σύνορά του. Η πολιτική δράση του Λουκή Ακρίτα ήταν μια άλλη πτυχή της σπουδαίας προσωπικότητάς του. Βουλευτής Αθηνών, υπουργός παιδείας, εργάστηκε με ζήλο και προοδευτικές ιδέες. Ο Διγενής Ακρίτας ιδρύθηκε τον Απρίλιο του 1931. Εκπληρώνονταν έναν από τους βασικούς σκοπούς της ίδρυσης του, ο Διγενής καλλιέργησε κυρίως τα πιο κάτω αθλήματα: ποδόσφαιρο, καλαθόσφαιρα, επιτραπέζιον αντισφαίριση και κλασικών αθλητισμών. Κύριον άθλημα
ήταν το ποδόσφαιρο από το 1931 μέχρι το 1968. Το 1969-70 ο Διγενής ανέρχεται στην πρώτη κατηγορία. Το 70-71 αναδεικνύεται δευτεραθλητής και μετέχει στο κύπελλο UEFA σαν εκπρόσωπος της Κύπρου στην Ευρώπη. Το 1955 ο Διγενής Ακρίτας ίδρυσε ομάδα καλαθοσφαίρας, πρωτοστάτησε με άλλα σωματεία στην ίδρυση της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρας. Ο Διγενής διατηρούσε περίφημη ομάδα μπάσκετ, η οποία το 66-67 και 67-68 ανεδείχθη συνέχεια πρωταθλήτρια Κύπρου. Ο Διγενής καλλιέργησε με ιδιαίτερο ενδιαφέρον τον κλασικό αθλητισμό και οι αθλητές του αγωνίζονται με το Γυμναστικό Σύλλογο Παγκύπρια, το ΓΑΣΥΠΗ. 2 χρόνια πριν από την τουρκική εισβολή, ο Διγενής πρωτοστάτησε στην ίδρυση Γυμναστικού Συλλόγου Περιφερείας Μόρφου, ο οποίος θα έπαιρνε το όνομα Γυμναστικό Σύλλογο Σόλων. Αλλά λόγω του τουρκικής εισβολής τα σχέδια ματαιώθηκαν. Το σωματείο μας, η ΑΕΜ Μόρφου, ιδρύθηκε το 1960 κατόπιν ενοποίησης των 2 μορφίδικων σωματείων, του Νέου Αστέρα και του Απόλλωνα. Ο Νέος Αστέρας, πιο παλιό σωματείο, είχε ιδρυθεί το 1944 και ελάμβανε μέρος στα υπό της ΚΕΠΟ ποδοσφαιρικά πρωταθλήματα. Ο ΔΕ Απόλλωνας ιδρύθηκε το 1958 μέχρι το 1960 που είχε ενοποιηθεί με τον Νέο Αστέρα, που αποτέλεσαν την ΑΕΜ και είχε μια πολύ καλή αθλητική δραστηριότητα και αυτό το σωματείο. Η ΑΕΜ πρώτης προσφυγοποίησης διατηρούσε μια πολύ καλή αθλητική ποδοσφαιρική ομάδα, η οποία πρωταγωνιστούσε στα πρωταθλήματα της Β' κατηγορίας και πάντοτε στόχος της ήταν η άνοδος της στην πρώτη κατηγορία. Δυστυχώς, διάφορες καταστάσεις δεν επέτρεψαν αυτό και ακολούθησε η τουρκική εισβολή, η οποία είχε τερματίσει οριστικά τους στόχους του σωματείου μας, οι οποίοι τουλάχιστον από ποδοσφαιρικής πλευράς δεν ήταν άλλοι από την άνοδο της στην πρώτη κατηγορία. Είχαμε ξεκινήσει μια προσπάθεια το καλοκαίρι του 1973 για να ιδρύσουμε τον Όμιλο Φίλων Μόρφου, που έγινε πραγματικότητα τον Ιούνιο, αν δεν κάνω λάθος, του 1973. Ξεκίνησε με 70 ιδρυτικά μέλη, τα πλήστα από τα οποία ήταν πτυχιούχοι πανεπιστημίου. Μας ένωνε ένας σύνδεσμος μεταξύ μας, μια φιλία, ορισμένα κοινά ενδιαφέροντα, αρκετοί οραματισμοί για μια καλύτερη Μόρφου, για μια Μόρφου που να προοδεύσει. Στρωθήκαμε στη δουλειά, είχαμε ένα πολύ δραστήριο συμβούλιο, κάναμε διάφορες εκδηλώσεις, φτάσαμε μέχρι το σημείο να εκδώσουμε την εφημερίδα Παρατηρητής, που πρόβαλε τα προβλήματα της περιοχής μας. Κάναμε μια πολύ αξιόλογη, πιστεύω, προσπάθεια όλοι, αλλά τελικά φτάσαμε στα τραγικά γεγονότα του 1974, εκεί που ο Όμιλος Φίλων Μόρφου βρισκόταν στην άφθησή του, εκεί που η εφημερίδα μας πρόοδευε συνεχώς, ήρθαν τα τραγικά γεγονότα του 1974, πραξικόπημα και εισβολή. Θυμάμαι τότε απουσίαζα από την Κύπρο όταν έγινε το πραξικόπημα και ο πρώτος γύρος της εισβολής. Έφτασα στην Κύπρο στις 2 Αυγούστου και θυμάμαι πώς την εντύπωση μου έκαμε όταν είδα τον Όμιλο Φίλων Μόρφου να ήταν τότε ένα ξενοδοχείο με πρόσφυγες από τη Λάπιθο και την Κερίνια. Θυμάμαι ότι αυτό ήταν ιδιαίτερα συγκινητικό και μένει μέχρι σήμερα αποτυπωμένο στη μνήμη μου. Και είναι ίσως η τελευταία ανάμνηση από τον Όμιλο Φίλων Μόρφου.
Σήμερα η Μόρφου είναι κατεχόμενη. Πουθενά δεν θα δεις προσκυνητή που πηγαίνει να πάρει το τάμα του στη γιορτή του Αϊμάμα. Οι ξένοι βρίσκονται παντού. Τα κελιά έχουν γεμίσει από έπικους. Η Μόρφου έχασε πια τον ελληνικό της χαρακτήρα. Οι παλιές μέρες που η πόλη έσφιζε από ζωή και ελληνικές φωνές τώρα έχουν περάσει. Τουρκικές επιγραφές βρίσκονται παντού, ενώ στην αγορά της Μόρφου Τούρκοι στρατιώτες περιπολούν. Τα βαριά τους βήματα θυμίζουν τη συμφορά του 1974, μα κάθε τους βηματισμός ξεσηκώνει τρικυμία στην καρδιά. Στα Περβόλια είχα δώσει πολύ από την καρδιά μου. Εκεί θα πήγαινα σχεδόν κάθε μέρα να ξάπλωνα και να σκεφτόμουν στίχους και να επανέρχονται παλιές νοσταλγίες. Τα Περβόλια αυτά τα βλέπω τώρα πολύ συχνά στο όνειρό μου. Βλέπω Τούρκους μέσα, μπαίνω, τους λέω εν δικό μου το Περβόλι. Εδώ ξόδεψα όλη μου τη ζωή, όλη η μισθή μου, τους λέω, πήγαινα σε αυτό το Περβόλι. Εσείς πού βρεθήκατε? Και λοιπά. Αυτός ο εφιάλτης μου επανέρχεται πολύ συχνά και πόσο τώρα πλησιάζει το τέλος, πόσο θα ήθελα να ξαναδώ τα Περβόλια μου στο Μόρφου. Πιστεύω ότι οι Μορφίτες είναι από τους πρόσφυγες που επλήγησαν περισσότερον εξαιτίας της εισβολής και αυτό ήταν φυσικό, διότι οι Μορφίτες ήσαν δεμένοι με τη γη, ασχολούνταν με την καλλιέργεια της γης και όταν ένας χάσει τη γη αντιλαμβάνεστε ότι είναι πολύ δύσκολο να μετατραπεί σε βιομήχανο ή σε ξενοδόχο ή να ασχοληθεί με άλλα επαγγέλματα. Τώρα είναι διασκορπισμένοι στα διάφορα μέρη της Κύπρου, κυρίως στην Λεμεσόν και στην Πάφων. Πολλοί αναγκάστηκαν να πάνε στο εξωτερικό για να αναζητήσουν μια καλύτερη τύχη προσωρινά, μέχρι ότου επιστρέψουν πίσω στα σπίτια τους και στον τόπο τους, διότι είναι η πεποίθηση μας ακράδαντη ότι θα επιστρέψουμε. Η Συντονιστική Επιτροπή Διαμερίσματος Μόρφου έχει ιδρυθεί με πρωτοβουλία του Δημάρχου Μόρφου και σε αυτήν εκπροσωπούνται όλα τα σωματεία, οργανώσεις, κόμματα της περιοχής Μόρφου με σκοπό να συντονίσουν τους κατοίκους της περιοχής μας στον αγώνα που διεξάγουμε σήμερα για επιστροφή στις εστίες μας και στην όμορφη Μόρφου. Αυτή η Επιτροπή έχει καθιερώσει τις πορείες που κάνουμε κάθε χρόνο προς την τουρκοκρατούμενη περιοχή Μόρφου. Συντονίζει διάφορες εκδηλώσεις με τους απόδημους Μορφίτες που βρίσκονται στην Αγγλία, στη μακρινή Αυστραλία. Γίνονται διάφορες άλλες εκδηλώσεις που προβάλλουν την κουλτούρα του Μόρφου.
Όταν βλέπω τις φωτογραφίες, όταν βλέπω το υλικό, ανατριχιάζω πραγματικά. Όμως, ενώ το βλέπω, τόσο περισσότερο συναισθάνομαι το καθήκον μου και την υποχρέωση μου, όχι μόνο εγώ να αγωνιστώ για ελευθερία και επιστροφή, αλλά να κάνω κι άλλους να πιστέψουν στον αγώνα, να τονώσουμε το ηθικό όπως των μικρών παιδιών. Και ένας από τους στόχους μας είναι τα κείμενα τα οποία έχουμε διασκεδάσει, όπως από αυτόν του Νέαρχου Κληρίδη, από το βιβλίο του Νέαρχου Κληρίδη, τα διανέμουμε στις τάξεις, χρησιμοποιούνται σαν αναγνώσματα από τα παιδιά, αναλύονται από τους δασκάλους, με στόχο ακριβώς αυτό. Η καλλιέργεια του αγωνιστικού φρονήματος και η τόνωση του ηθικού. Τα συναισθήματα που με διακατέχουν αυτή τη στιγμή είναι ένα κράμα οργής, αγανάκτησης και λύπης μαζί για τη συνεχιζόμενη τουρκική κατοχή που μας κρατάει μακριά από τα αγαπημένα χώματα της γενέθλιας γης. Σωματικώς μακριά, γιατί ψυχικώς είμαστε πάντα εκεί. Όπως ξέρετε ασφαλώς, δεν υπάρχει διαχωριστική γραμμή για την ψυχή και για το πνεύμα. Η υλική βία δεν μπορεί να εκτοπίσει το πνεύμα, δεν μπορεί να προσφυγοποιήσει την ψυχή. Η καρδιά είναι ελεύθερη να χτυπάει ελεύθερα για πρόσωπα και πράγματα αγαπημένα. Και είναι πολλά τα αγαπημένα πράγματα στη Μόρφου. Η Μόρφου, η πόλη της πορτοκαλιάς και του λεμονανθού, δεν χάθηκε για πάντα. Είναι δική μας και ας την κρατούν οι ξένοι. Το διαμηνά το άρωμα των ανθών που περνά τα σύνορα και το σειρματόπλεγμα του μίσους που μοίρασε τη γη και την καρδιά και κρατά άσβεστη την ελπίδα μέσα μας. Στη θύμησή μας κρατιούνται όλα οικεία και ζωντανά και περιμένουμε την ώρα του γυρισμού που η καμπάνα τα ημάμα θα σημάνει την ώρα της λευτεριάς και εμείς, όλοι εμείς, θα βρεθούμε εκεί ταπεινοί προσκυνητές για να φιλήσουμε ευλαβικά ξανά το Άγιο χώμα της Μόρφου.